Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Είναι οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Επιπλέον εποπτεία και ενδεχομένως νέα μέτρα θα συνοδεύουν οποιαδήποτε περαιτέρω απόφαση για το ελληνικό χρέος, ξεκαθάρισαν χθες Κυριακή Ευρωπαίοι αξιωματούχοι που συμμετείχαν σε πάνελ του Οικονομικού Φόρουμ των Αδελφών. Ο επικεφάλης Ευρωπαϊκής Επιτροπής στο κλιμάκι των θεσμών για την Ελλάδα, Ντέκλαν Κοστέλο, σημείωσε ότι θα χρειαστούν περαιτέρω μέτρα ελάφρυνσης, τα οποία ωστόσο δεν εξασφαλίζουν την βιωσιμότητα του χρέους εάν δεν συνδυαστούν με τις αναγκαίες μεταρρυθμίσεις. Ενώ ο επικεφαλής του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθερότητας, Klaus Regling, μιλώντας στο ίδιο πάνελ, ξεκαθάρισε ότι σε περίπτωση που η κυβέρνηση ζητήσει επιπρόσθετα μέτρα ελάφρυνσης του χρέους, αυτό θα σημαίνει αυτομάτως αυστηρότερη εποπτεία. Την τεχνική προετοιμασία ή την τροποποίηση του εντύπου της δήλωσης φορολογίας εισοδήματος, ώστε να δίνει την δυνατότητα υποβολής ξεχωριστών δηλώσεων μεταξύ συζύγων, θα ξεκινήσει η ανεξάρτητη αρχή δημοσίων εσόδων. Η φορολογική διοίκηση είναι υποχρεωμένη να εναρμονιστεί με την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, σύμφωνα με την οποία δικαιώθηκε φορολογούμενος, ο οποίος είχε ζητήσει από την εφορία για το χρονικό διάστημα από το 2016 και στο εξής, να μπορεί να υποβάλει χωριστή ηλεκτρονική δήλωση φόρου εισοδήματος από εκείνη τη συζύγου του, να λαμβάνει χωριστό εκαθαριστικό και να προσδιορίζεται χωριστά το αποτέλεσμα της και οι τυχόν δόσεις. Στη τελική ευθεία βρίσκονται δύο νέα προγράμματα κοινοφελούς εργασίας με στόχο την κάλυψη 2.000 θέσεων απασχόλησης στο Υπουργείο Πολιτισμού και στις περιφέρειες. Τα προγράμματα θα τα τρέξει ο ΑΕΔ, ο οποίος αυτή την περίοδο συγκεντρώνει τις ανάγκες των φορέων που θα ενισχυθούν με προσωπικό και τις ειδικότητες που χρειάζονται. Ειδικά στο Υπουργείο Πολιτισμού, η πλειοψηφία των θέσεων θα αφορά βοηθητικό φυλακτικό προσωπικό με χαρακτηριστικά παρόμοια με εκείνα της αντίστοιχης προκήρυξης για τους Δήμους. Ειδικότερα τα προγράμματα θα αφορούν θέσεις πλήρους απασχόλησης, θα έχουν 8 μήνη διάρκεια, ενώ οι ωφελούμενοι θα έχουν πλήρη εργασιακά και ασφαλιστικά δικαιώματα. Πτωτικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίας με τον Γενικό Δικτυμόνα κειμένους 812,15 μονάδες, καταγράφοντας απόλυση 0,12%. Μικτές τάσεις επικρατούν στα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις από την Ελλάδα και τον κόσμο στο insider.gr.